Καλημέρα μαγκές! Πού βρισκόμαστε τώρα ρε? Πού βρισκόμαστε, για πες? Στοκχόλμη, παιδιά! Στοκχόλμη ο Αμερικάνος εδώ, Στοκχόλμη. Τι θα παιχτεί? Λοιπόν, έχουμε εκδώσει ένα πολύ local brand spot. Δείξε λίγο χώρο, λίγο. Το έχουν κάνει τέρμα ωραία decorate, παραγγείλαμε... Εσύ τι πήρες? Pancakes με νουτέλα, εγώ πήρα ένα που μου πρότεινε η κοπέλα με... Πες το eggs, κάτι τέτοιο. Περιμένουμε να έρθουν και να σας τα δείξουμε. Επίσης σήμερα βλέπουμε να πάμε σε ένα πάρκο. Πώς λέγονταν αυτό το πάρκο? National Park, πώς λέγονταν? National Park, κάτι τέτοιο. Θα εκεί είναι και θα πετάξουμε τον drone εκεί, θα δείτε απίστευτα πλάνα. Bye. Εδώ μας ήρθαν τα πιάτα, για πες. Τώρα δεν κάνει focus. Καλά έκανε, πες. Ναι. Φίλε, πήρα αυγά με αβοκάντο και πέστο και ιστορίες. Για δοκίμασε, πες. Για δοκίμασε. Τα κορίτσια πίσω τι λένε? Τα κορίτσια πίσω. Ωραία, έλα, καλή μας όρεξη. Να. Λοιπόν, μαγκές, Κάτσε ότι θα έχουμε πάρει το λεωφορείο. Μα την Παναγία, δεν έχω ξανακαθίσει σε λεωφορείο πιο καθαρό από αυτό. Είναι... Δεν ξέρω, η καθαριότητα αυτής της πόλης είναι σε άλλο επίπεδο, είναι extreme. Και γενικά ο αέρας, περπατάς και ο αέρας είναι κάτι άλλο. Αγόρι. Ναι, φίλε, ναι. Μπρο, είναι next level. Κάτσε εδώ. Τώρα πήραμε... Κάνε λίγο zoom στο κορίτσι. Στο κορίτσι, δώσε ένα πλάνο. Ωραία. Αυτό. Βλέπετε τέτοια πράγματα εδώ σε καθημερινή βάση. Δηλαδή μπαίνεις σε περίπτερο και δουλεύουν το μοντέλο. Δηλαδή τα κορίτσια εδώ χαραμίζονται πραγματικά. Δείξε το τώρα. Παιδιά, μας άφησε το λεωφορείο τώρα εδώ πέρα. Yes, στον δρόμο μας για τα πάρκα Μια και... γεφυρούλα. Ναι. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό, by the way, είναι το Stockholm Business School. Πρέπει να γίνεται χαμός εδώ πέρα. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Έχει πολύ κρύο σήμερα, βάλαμε και αυτό εδώ, να αισθανθούμε επειδή έχουμε... Πόσα λεπτά είναι, 15? Ναι, 15. Και μετά είμαστε στο πάρκο, έχει λίγο περπάτημα εδώ στην πόλη. Είμαστε στο πάρκο, παιδιά, θα πούμε σε λίγο, εντάξει. Θα ανεβάσουμε το drone, stay tuned. Μάγκες, τώρα πλησιάζουμε προς στο National Park της Σουηδίας που είναι κοντά με το Stockholm Business School. Οπότε πάμε να δούμε και τι γίνεται, θα σας δώσουμε και πλάνα με τον drone. Stay tuned. Τα ίδια εμένα λες, τα μαλάκα. Για να μπεις άρχιδη. Stay tuned. Κοιτάξτε εδώ, Φίλε, κρύο. είναι τόσο slippery που... Χιόνι, πες εκεί. Μέσα στο δάσος είμαστε. Έχει εξερεύνηση σήμερα, ακούτε? Λε. Ναι, έχει λίγο... Είμαστε nature, έτοιμοι. λίγο nature. Παπούτσια τώρα Λίγο... δεν ξέρω τι που πάει στο δάσος με αυτά. Αγόρι, τι θα δώσουμε τώρα, τι πλάνα θα δώσουμε? Drone. Κάνε zoom. Για πάμε, για ανέβασε το. Έλληνας στη Σουηδία. Λοιπόν, παιδιά, φτάσαμε στη λίμνη. Κοιτάξτε τώρα εκεί πέρα πώς πρέπει να κατεβούμε. Είναι λίγο επικίνδυνα, αλλά δεν μας σταματά τίποτα. Σωστά. Ναι, πάμε λίγο να δούμε. Έτσι εδώ, η γεφυρούλα. Κοιτάξτε μέρη εδώ πέρα. Πιστράει. Απλώς πρόσεχε. Κοιτάξτε, δείξε, κάνε zoom, κάνε zoom.
Κατεβήκαμε από εκεί πάνω και κοιτάξτε που φτάσαμε, παιδιά. Δείξτε λίγο. Και τώρα θα πάμε γύρω να φτάσουμε απέναντι επειδή έχει φοβερό. Όπα καρκαλέτσι! Όπα καρκαλέτσι! Έχει φοβερό τοπία από απέναντι. Τραβάει. Τι πας να κάνεις, μπρο? Όλα αυτά είναι για το content. Αυτό είναι και να σπάσει. Πάγος εδώ. Ice skating κάνεις. Πού είμαστε, μπρο? Λοιπόν, παιδιά, είμαστε στο ξενοδοχείο και ετοιμαζόμαστε για έξοδο σήμερα. Δείξε λίγο το ξενοδοχείο, το μπαρ. Τι σπουδάμε πια? Ετοιμαζόμαστε για έξοδο. Τα λέμε σε λίγο. Θα βγούμε σήμερα, λες? Με την νίκη πίσω? Με την νίκη? Με το καλό. Με την νίκη? Με την νίκη, παιδιά. Έτσι. Η βραδιά είναι μεγάλη. Δίνουμε λίγο κρασάκι από σουηδικό, από σκανδιναβικές Άλπες και οποία από βόρεια Σουηδία. Αναμένεται μεγάλη νύχτα. Θέλουμε να κάνουμε λίγο experience από ότσου, να δούμε τι γίνεται ακριβώς στη νύχτα της Στοκχόλμης. Θα σας στείλουμε κάποια πλάνα με το κινητό γιατί λογικά η κάμερα δεν επιτρέπει μέσα. Αναμένεται πολλά. Καλημέρα, μαγκές. Τι κάνουμε? Τελευταία μας μέρα στην όμορφη Στοκχόλμη. Ο άλλος κοιμάται, τώρα θα ξυπνήσουμε σε λίγο. Έχουμε υπέροχη μέρα έξω, πρέπει να βγούμε. Είμαστε λίγο αργά, αλλά εντάξει. Ξύπνα, μα. Ξύπνα, φίλε. Ξύπνα. Έχουμε πράγματα να κάνουμε σήμερα. Θα ξυπνήσεις? Πάμε. Έλα. Καλημέρα. Είμαστε έτοιμοι να φύγουμε, παιδιά. Και πού πάμε σήμερα? Θα πάμε λίγο να δούμε λίγο την πόλη πιο ήρεμα, γιατί τις προηγούμενες μέρες το έχουμε τρέξει. Θα πάμε για λίγα ψώνια, λογικά να πάμε σε ένα mall εδώ που έχουν local. Και θα πάμε να δούμε και τα φώτα το βράδυ. Θα δείτε λίγο content. Έχουμε και το βράδυ ένα reservation σε ένα λίγο λιβανέζικο έτσι με show και τέτοια, αν θα αξίζει. Και σήμερα θα έχει πιο πολύ content. Να ξέρετε, ήμασταν 3 μέρες στο Ερχόμι, σωστά? Ναι. 3, αλλά θα δείτε μόνο τις 2 επειδή την πρώτη μέρα είχαμε λίγο technical difficulties με την κάμερα και αυτά. Είναι work in progress. Στο όσο θα έχει πολύ content. Και stay tuned, παιδιά, επειδή θα αφήσουμε... Αύριο παίρνουμε και το τρένο, first class, έχουμε 5 ώρες τρένο, θα δείτε φοβερό content. Αλλά είναι work in progress, παιδιά. Οκ, πάμε τώρα στην πόλη. Peace out. Λοιπόν, παιδες, βγήκαμε.
Εδώ υπάρχει, αντιμετωπίζουμε ένα προβληματάκι εμείς όλες αυτές τις μέρες. Γενικά είναι μια πόλη και από ό,τι μας έχουν πει όλη η Σκανδιναβία είναι cashless, δεν χρησιμοποιούν μετρητά καθόλου. Είναι όλα στην κάρτα και το πιο περίεργο είναι ότι δεν έχουν τράπεζες. Η τράπεζα τους είναι μία και είναι μέσα στο σταθμό του τρένου. Οπότε πάμε προς τα εκεί τώρα. Να, εδώ είναι το τρένο, παιδιά. Ναι, εδώ είμαστε στο κέντρο, από τους πιο κεντρικούς δρόμους της Στοκχόλμης. Και πάμε τώρα στο σταθμό του τρένου να προσπαθήσουμε να κάνουμε deposit τα χρήματά μας γιατί πρέπει να τα βάλουμε στην κάρτα μας. Κοιτάξτε εδώ. Α, και αυτό εκεί κάνε zoom εκεί στο Max. Το Max αυτό εκεί είναι ένα από τα, πώς λέγεται, chains, Fast food. burger chains του, τα local ones. Είναι πολύ local place. Να το τρένο εδώ, για πες. Ναι. Να το. Παιδιά, η σταθμή τους είναι πεντακάθαρη, δεν το έχω ξαναδεί. Δηλαδή, κατεβαίνεις και νιώθεις ότι κατεβαίνεις στην υπόγεια του σπιτιού σου. Outfit check. Outfit, τίποτα το ιδιαίτερο, ένα κάρτο πάντα από Uniqlo, Golden Goose τα ξεσκισμένα, ένα μογλέμου φανάκι, ταπεινά, πουλοβεράκι από τα Zara, μπλούζα από τα Zara και μποξεράκι Lacoste. Εντάξει, έχουν και barbershop, Έχουν και κορείο εδώ μέσα. Κοιτάξτε εκεί πέρα, κάνω λίγο zoom ήθελα. Και 7-Eleven στην Σουηδία, αλλά είναι διαφορά. Εγώ είμαι από Αμερική, έχουμε παντού τέτοια, αλλά έχει μεγάλη διαφορά. Εδώ πέρα είναι πιο high class, έχει πιο πολλά πράγματα μέσα. Δεν είναι απλώς snacks. Μπορείς να πάρεις ολόκληρο dinner εδώ πέρα. Μπορούμε να πάμε μέσα. Κοιτάξτε εδώ το σταθμό. Το μου έχουν στολίσει πολύ ωραία, αλλά ό,τι φαίνεται έχουν έργα, κάτι θα αλλάξουν. Έχει μαγαζιά, έχει εστιατόρια, έχει τα πάντα εδώ πέρα. Φίλε, πώς φαίνεται ο σταθμός? Δείξε το μάλακα, τι γίνεται εδώ πέρα, δηλαδή μπαίνεις και βλέπουν κορίτσια. Δείξε. Πού βλέπεις αγόρι μου, πού βλέπεις? Δεν μπορώ, άστα, είναι... Σε μια στην εκκλησία να δούμε τα παιδιά. Είναι τα πιο παλιά καυτήρα. Είναι αλλαγή της φοράς, την πετύχαμε. Οι στρατιώτες αυτοί τώρα πάνε πάνω στο παλάτι του Βασιλιά. Εκεί πήγαν προχθές, αλλά δυστυχώς η κάμερα δεν μας δουλεύει, οπότε δεν έχουμε views, μόνο φωτογραφίες. Αλλά είναι από εκεί πάνω. Πάμε να σας ακολουθήσουμε, φίλε. Ναι, φίλε, πάμε. Τώρα θα σας δείξουμε λίγα πλάνα από το πίσω. Σταματήσαμε για μια πετσούλα και μακαρονάδες έρχονται. Θα πάμε μετά στην άλλη πλευρά της πόλης που δεν έχουμε πάει ακόμα, λέγεται Skanstull, δεν έχουμε πάει από εκεί. Είμαστε περίπου 3,5 μέρες εδώ. Νομίζω 1 με 2 μέρες χρειάζεται να δεις όλη την πόλη. Αύριο θα μοιάζουμε και έρχονται πολλά. Καλή όρεξη. Καλή όρεξη. Δεν μας έφτανε η πίτσα. Πάμε για μακαρονάδα. Πάμε στις παιδές. Κοιτάξτε το view.
Καλή όρεξη, φίλε. Thank you, φίλε, thank you. Δυσκολεύτηκες, Ναι. Είμαι full. Αλλά το βράδυ, όπως είπαμε πριν, πάμε σε ένα λιβανέζικο με χορούς και ιστορίες. Και θα σας πάμε και σε ένα φίλο μας που έχουμε κάνει αυτές τις μέρες. Καλύτερη καντίνα για hot dog, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω δεν το hot dog είναι national food ή κάτι τέτοιο. Οπότε θα σας δείξουμε και αργότερα τι... Πού πάμε, φίλε? Πάμε τώρα σε ένα άλλο πάρκο φύσης. Ναι. Επειδή είμαστε nature lovers. Okay. Εδώ με τον φίλο τον Εμό. Να δούμε τι θα γίνει. Να δούμε και το βασίλεμα. Μακάρι να έχει ωραίο και βασίλεμα να βγάλουμε καλά βιντεάκια με τον drone. Και μετά έχει Βόλτα σε shopping centers. shopping centers, έχει ψώνια, έχει μέσα στην πόλη που γίνεται χαμός κατά τις 4 η ώρα. Εδώ παιδιά 9 ώρα το βράδυ είναι Big πολύ time, μέσα. σωστά. 4, 5, 6 είναι όλοι έξω. Πέφτει και ο ήλιος νωρίς, οπότε καταλαβαίνετε. Εδώ είναι άλλο το ωράριο που βγαίνουν όλοι έξω. Θα σας δείξουμε μετά τι γίνεται εδώ 4 ώρα το μεσημέρι. Χαμός. Πάμε λίγο. Fun fact, λένε πάρα πολύ ότι η Σουηδία είναι η μικρή Βενετία των Nordic countries, γιατί αποτελείται από 57 γέφυρες και 14 νησάκια. Επίσης η πόλη που σας δείξαμε προηγουμένως, η Gamla Stan, είναι από τις αρχαιότερες πόλεις, η οποία έχει χτιστεί το 13ο αιώνα. Και όταν περπατάς εκεί νιώθεις ότι είσαι σε ένα fairy tale, ας πούμε. Κάνουμε και ιστορία, Κάνουμε και μαθήματα ιστορίας. Ναι, έτσι. Και λίγο ιστοριούλα χρειάζεται, παιδιά, γιατί οι νέες γενιές δεν χαμπαριάζουν. Πες τα, φίλε. Δείξε λίγο από εκεί. Εδώ είμαστε στο Όστερμαλμ, σωστά. Νομίζω είναι Όστερμαλμ, είμαστε εδώ. Ναι. Εδώ βγήκαμε τις προηγούμενες νύχτες σε πολύ καλά εστιατόρια και μπαρ. Γενικά εδώ είναι όλη η νυχτερινή ζωή. Θα σας δείξουμε και πλάνα αργότερα. Διαφέρει πολύ η ζωή τους η νυχτερινή από την Ελλάδα. Δεν έχουν πολύ την κλαμποκατάσταση που έχουμε εμείς εκεί κάτω, αλλά πιο πολύ μπαρ και social, ας πούμε, εστιατόρια που οι άνθρωποι μιλάνε και γνωρίζονται ένας με τον άλλο. Αλλά ναι, θα βγούμε και σήμερα και θα σας δώσουμε και μερικά πλάνα από εκεί. Peace. Το sign. Φίλε, Λέει πως εδώ έχει καφέ. Πάμε να δούμε, επειδή κοίτα πως φαίνεται αυτό εκεί. hello. Να δούμε τι έχει μέσα. Φίλε, φαντάζει να έχει καφέ. Ακραίο, Θα ανοίξω. Ναι. Δεν ανοίγει, Ατυχήσαμε, είναι κλειστό. Μπρο, γιατί λέει καφέ? Μπορεί να είναι ανοιχτό, τι να σου πω. Ακραίο, Ατυχήσαμε. Αλλά δεν πειράζει. Σας είπαμε, σήμερα έχει τρελά πράγματα, κοιτάξτε εδώ.